Πρόσεχε. 1, 2. Αυτό που αυτοί κάνουν, που είναι τελείως μαλάκες όμως, τουλάχιστον ο Μπάγκερ και ο Ερντογάν το κάνουν αλλιώς. Ο Μπάγκερ με την πίεση μπροστά, ο Ερντογάν το κάνει κάτω, προς τα πάνω, γιατί το σώμα του, επειδή είναι ψυχοχοντρούλα, έτσι, δεν μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα, οπότε κάνει μόνο, το κάνει με όλο το σώμα, για να κεβάσει. Τα αρχίδια μας κουνούνται. Λοιπόν, τουλάχιστον δεν είναι τόσο μαλάκες. Ναι, αλλά πρόσεξε πόσο μαλάκες είναι όλοι αυτοί. 1, 2. Είναι λάθος αυτό. Παντελώς, εγώ θέλω να χτυπήσω στο 1. Πού είναι το 1, κατευθείαν 1. Πρόσεξε το 2, 3. 1, 2, 3. Όπως το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Συγγνώμη. 1, 2, 3. Κανονικά είναι αυτό. Οκ, σωστά το καταλαβαίνεις. Πώς κινείσαι και πώς παίρνεις πίεση. Άκου τώρα. Μαλάκα τι σκέφτηκα. Μπορεί να είμαι και λάθος, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτή είναι λοιπόν στόχο. 1, 2. 1, 2. Εγώ τι θέλω να κάνω. Εγώ θέλω να κάνω 1, 2, 3. Δηλαδή, 1, 2, 3. Δηλαδή το 3 μου είναι το δικό τους 1. Εμείς τους έχουμε βαρέσει μαλάκα ήδη άλλη μια φορά. Τώρα, επειδή λοιπόν οι τεχνικές είναι μια μαλακία και είναι η μίμηση, φαντάσου, ο τελευταίος που μιμείται, δηλαδή ο πρώτος που μιμείται, ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τελευταίος που μιμείται είναι ο μεγαλύτερος μαλάκας όλων, δεν το συζητάμε. Έτσι, λοιπόν, για να μην λοιπόν μιμηθώ, για να αφήσω τον εαυτό μου στο παντελώς άγνωστο και δεν ξέρω, θα αφήσω τώρα τον εαυτό μου να λειτουργήσει. Στο 1, πού πάει αυτό? Δεν το βρίσκει αυτόν εδώ πέρα. Πού πάει? Επειδή αυτό τώρα με πιέζει μέσα, εγώ αυτή τη στιγμή έχω δημιουργήσει μια πίεση. Πού? Εκεί. Αυτή είναι η πίεση που έχω δημιουργήσει. Ωραία. Πώς δείξτε τώρα. Θα φύγει το χέρι μου αυτό εδώ. 1, δεν κάνω πίσω. 1, 2. Και έτσι στο 2, 1, 2, 1, 2, 3.